Τώρα. Το επόμενο τραγούδι είναι χαρισμένο από όλη την παρέα για το φίλο μας Άριστο Μοσχοβάκη. Άριστε, από όλα τα παιδιά με όλη μας την αγάπη, χαρισμένος σε σένα. Και από μένα τον μαέστρο σου. Έλα. Δώστα. Μου δώσες πίσω το κλειδί και με έναν δύο βιαστικό έβαλες τέρμα στη ζωή μου οριστικό. Όπα. Χτύπησε η πόρτα μου μετά κι όμως δεν ήσουνα εσύ. Ήταν λουλούδια από κάποιον που μισεί. Όχι, σταμάτη. Έστειλες σε μένα πονού κι απ' το αντίο πιο πολύ. Τα κίτρινα τριαντάφυλλα αγκάθια μαζεμένα, φινάλε στην αγάπη μας βάρη. Και τη Χριστίνα που παίζει κιθάρα. Την Κυριακή Μαέστρο θα τη φέρουμε στο ξενοδοχείο τη Χριστίνα. Κοίτα πως έσβησε η φωτιά σε κάποιο ξέσπασμα τρελό. Έφυγες μάτια μου και πήγες στο καλό. Έλα Βασίλη. Όμως δεν ήσουν εκεί, λες και δεν πόνες αρκετά. Με αποτέλειωσε μια νέα μαχαιριά. Έλα Μαρθέο μου. Πάμε. Τα κίτρινα τριαντάφυλλα που έστειλες σε μένα. Έλα Νίκο μου. Και απ' το αντίο πιο πολύ. Τα κίτρινα τριαντάφυλλα αγκάθια μαζεμένα, φινάλε στην αγάπη μας βαρύ. Τα κίτρινα τριαντάφυλλα που έστειλες σε μένα πονούν κι απ' το αντίο πιο πολύ. Τα κίτρινα τριαντάφυλλα αγκάθια μαζεμένα, φινάλε στην αγάπη μας βαρύ.